Δεν ξέρω αν θα βολευτείτε εδώ. Έπρεπε να πάτε στο δικό μας κρεβάτι. Μα να ηρέμησε. Μια νύχτα είναι, θα περάσει. Μη μας έχετε έννοια. Μια χαρά θα βολευτούμε. Δεν θέλουμε ανέσεις. Τι να τις κάνω τις ανέσεις ερωτευμένοι. Αρκεί να είναι αγκαλίτσα. Και όλα τα άλλα περισσεύουν. Καλή νύχτα, αγόρι μου. Καλή νύχτα, μαμά. Δική μου, καλές το δέχτηκες. Ευχαριστώ, μητέρα. Μητέρα! Τολμάς και την αποκαλείς μητέρα! Εκείνη μου το έχει ζητήσει. Το θράσος σου δεν έχει όρια. Άκου εδώ, τη μάνα μου, δεν θα την ξαναπείς μητέρα. Cool, baby. Cool. Μου κάνεις και το που κάμισο μες στη λίγδα. Πω, πω, νεύρα. Πώς έχεις πάθει jet lag. Είναι αφύσικο. Ποιο είναι αφύσικο? Να πάω στο μπάνιο? Να αλλάξεις το μπάνιο. Στο δωμάτιό σου είσαι με την καλή σου. Φυσιολογικά εδώ θα άλλαζες. Μάλιστα. Τα νεύρα μου αρχίζουν να τσιτώνονται. Κουράγιο, βρε. Εσύ δεν το πες. Μια ρημαδονύχτα είναι, θα περάσει. Γυρνά από εκεί. Σιγά μη σου ευχαριστώ. Σε διαβεβαίω έχω δει γυμνούς πολύ καλύτερους. Γυρνά από εκεί, γιατί θα αρχίσω να βλαστημάω. Όχι, μη. Θα βάλω τα κλάματα. Γιατί σφυράς? Έτσι μου ήρθε. Απαγορεύεται. Είδες τίποτα? Τι να δω, μωρέ. Υπάρχει και τίποτα ενδιαφέρον για να δω? Άντε στο διάολο. Να γυρίσω, τελείωσες? Τελείωσε. Αχουτώ με τα πιτζαμάκια του. Μη με προκαλείς. Ειλικρινά, μη με προκαλείς. Τι ωραία πιτζαμάκια είναι αυτά. Ποια σου τα πήρε? Η Κλάρα Πέ. Βουλωστό. Μη τζιμπάς, βρε. Μεγάλος άντρας. Τι κάνεις εκεί? Με τα ρούχα θα κοιμηθώ. Κάτσε, παιδάκι μου. Πατ κιούτ. Αρχίζεις και τα πετάς. Γιατί? Δεν τρέπομαι για το σώμα μου. Ναι, αλλά εγώ πρέπει να προφυλάξω τα ματάκια μου. Βραντεχέ σου. Έτσι εξαφανίζεται όταν έχει τις μαύρες του. Απόψε έχει τις μαύρες του? Έτσι φαίνεται. Γύρνα. Πώς με βρίσκεις? Α, την έχει την κινησούλα του το δωμάτιο. Δεν έχω παράπονο, είναι κόμβος. Ποιος είναι? Εγώ είμαι, Νικόλα μου, συγγνώμη που ενοχλώ. Μισό λεπτό. Έλα, πατέρα. Πρόσεξε, μη μ' αγγίξεις. Ναι. Συγγνώμη που ενοχλώ. Πώς βολευτήκατε?
Μια χαρά. Άμα γυρίσετε από το ταξιδάκι σας με το καλό, θα κοιμάστε στη δική μας κρεβατοκάμαρα. Καλά, έχουμε καιρό τότε. Άντε τώρα να κοιμηθείς, να ξεκουραστείς. Καλό ξημέρωμα, παιδιά μου. Καληνύχτα, πατέρα. Καληνύχτα. Σιγά καλέ ρεύμα, σε χτύπησε. Μάγκηξες. Κατά λάθος, το ποδαράκι μου. Σε προειδοποίησα, μην μάγκηξεις. Δεν έχω ψώρα. Αυτό δεν το ξέρω. Όπως δεν ξέρω και τίποτα για σένα. Θες να γνωρίσουμε καλύτερα. Όχι. Δεν είναι δυνατόν. Θα περάσει απόψε όλη η οικογένεια. Walton σε Las Vegas. Ναι. Τι γίνεται. Τι να γίνεται, παππού. Θες και εσύ να μας πεις καληνύχτα. Ου. Αναπτήρα ψάχνω. Έλα. Και με ρέγουλα τα πουρα. Κοίτα τη δουλειά σου εσύ. Άντε καληνύχτα και φρόνημα, ε. Δεν έχει κάτι μόνος το σπίτι. Να μη σε κρατάμε, παππού. Περιττό να σου πω ότι ο παππούς την έχει ψηλιαστεί. Είναι μάργα ο γέρος. Μήπως να κλειδώσω. Όχι. Φοβάμαι κλειδωμένη με έναν άντρα σαν και εσένα. Μου σε διαβεβαιώ, δεν έχεις να φοβηθείς απολύτως τίποτα. Έλα. Καλά μου τα έλεγε η Βίκη. Τι να σου πω τώρα, καημένη. Τι να σου πω. Κάτι πρακτικό. Πώς θα κοιμηθούμε. Θα ρίξω ένα σεντόνι κάτω. Όχι, όχι. Κοιμήσου εσύ στο κρεβάτι σου. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να κοιμηθώ χάμω. Όχι, όχι. Δεν είναι σωστό. Εγώ θα κοιμηθώ χάμω. Τι gentleman, Θεέ μου. Φέρ' το ένα μαξιλάρι. Πάντως αν στριμωχτούμε, χωράμε. Τι εννοείς, να κοιμηθούμε πλάι-πλάι. Αφού δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Ναι, αλλά δεν χωράμε. Είναι μη διπλό. Όπως και εσύ. Ε, άντε στο διάολο. Σου αξίζει να κοιμηθείς το πάτωμα. Δεν μου λες, ροχαλίζεις. Σαβόδι. Πουσ. Να ροχάλιζα μόνο θα ήταν καλά. Γιατί τι άλλο κάνεις. Παραμιλάω, τρίζω τα δόντια μου. Το χειρότερο βέβαια είναι... Ποιο. Καταλαβαίνεις. Έφαγα και μπρόκολα απόψε. Όχι γαμώ την ατυχία μου. Άντε καληνύχτα. Πήγες να τους πεις καληνύχτα. Ε, βέβαια. Πώς τους είδες. Αγκαλίτσα στο κρεβάτι σαν τα πιτσουνάκια. Είναι και στενό το κρεβάτι. Αχ, Πανέκια μου, να μην τους ματιάσουμε. Είμαι τόσο ευτυχισμένη. Αγαπιούνται τόσο πολύ και ταιριάζουν τόσο πολύ. Κοίτα, για να λέμε τα σίκα-σίκα, εκ πρώτης όψης δεν ταιριάζουν και τόσο πολύ. Θα ταιριάξουν. Με τον καιρό. Αυτό πιστεύω κι εγώ. Γι' αυτό να το επισπεύσουμε. Να γίνει ο γάμος, να προλάβω κι εγώ να δω εγγόνια από το πρωτότοκο. Γιατί να με προλάβεις. Μη με σηκείς νυχτιάτικα. Όχι αγάπη μου. Εγώ να σε σηκήσω, φαντάσου. Τεγονάκι μας. Τη βερούλα μας. Και το λικούργο μας. Πώς θα το σκέφτηκα. Τι πάλι. Πρέπει ο Μιλτιάδης να κοιμηθεί στο δωμάτιό του. Γιατί? Αμπαίνετε από το ζευγάρι της Αγίας Παρασκευής. Πού είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι στο ότι θα ακούσει το παιδί. Αυτή λυσασμένη είχε να τον δει τον Νίκο τόσο καιρό. Φαντάζεσαι τι έχει να γίνει. Αχ, φαντάζομαι. Σαν γουρούνα θα σκούζει. Έχεις ακούσει γουρούνα να σκούζει. Έλα μη γίνεσαι κακιά. Όχι. Δεν θα αφήσω το παιδί μου να ακούσει live πορνό. Σίκο, θα κοιμηθείς με τον πατέρα σου απόψε. Γιατί? Δεν έχει γιατί, Μιλτιάδη, μίλησα. Μα εγώ... Μίλησε η μητέρα, παντόφλες. Έλα. Έλα, έλα.
Θα την αγαπώ. Καλά, σήκω τώρα να πας στο κρεβάτι σου. Την αγαπώ. Θα πάω να τη βρω. Πού, στην Αυστραλία. Και στην άκρη της γης. Εκεί είναι η άκρη της γης. Γρηγόρη, ήρθε η ώρα να σου πω μια μεγάλη αλήθεια. Τι. Ξέρεις γιατί Βίκη πήγε στην Αυστραλία. Πήγε να βρει το μεγάλο έρωτα της ζωής της, είναι αραβωνιασμένη, σε να μην απαντρεύεται. Και τι με νοιάζει εμένα τι κάνει αυτή η Βίκη, πού την ξέρω, εγώ για τη Στέλλα σου μιλάω. Έχεις απόλυτο δίκιο. Πάμε από την αρχή. Και η Στέλλα πήγε στην Αυστραλία για να βρει το μεγάλο έρωτα της ζωής της. Και η Στέλλα είναι αραβωνιασμένη σε να μην απαντρεύεται. Νόμιζα ότι μόνο εγώ είμαι σουρωμένος. Ρε, ακούς που σου λέω. Πάει Στέλλα, πάπαλα. Εγώ θα πάω να τη βρω. Καλά, προς το παρόν πήγαινε να ξεραθείς, να ξεραθώ κι εγώ. Θα ξεραθώ. Αλλά θα πάω να τη βρω. Ο άνθρωπος πεθαίνει! Πεθαίνει ο παππούς. Στα καλά καθούμενα. Έχει αποκοιμηθεί. Πού είναι ο γιατρός? Καθοδόν έρχεται. Πώς είναι? Βγείτε έξω. Θα μείνω εγώ. Νικόλα μου, μη φύγετε το πρωί. Καθίστε να δούμε πώς θα πάει. Εννοείται, μάνα. Λες να φύγω και να τον αφήσω έτσι. Δεν είμαι εγώ δικαστής.